υλικό του συλλόγου μας. Είναι η πρώτη φορά που χορεύουν τα παιδιά και χορεύουν και στην πλατεία και μερικώς συνδέεται. Σας δίνω πολλά συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα καλούμε στο βήμα το κεντρικό ομιλητή της εκδήλωσης, τον κύριο Μανιδάκη Νικόλαο, ο οποίος υπήρξε πρόεδρος σε πολλά κριτικά σωματεία, συνταξιούχος και ανώτερος τέλεχος Εθνικής Τραπέζης. Συγγνώμη για τη στάση, αλλά για να έχω λίγο φως. Κύριε Δήμαρχε, κύριε νεοεκλεγέντα Δήμαρχε, κύριοι Αντιδήμαρχοι, Δημοτικοί Σύμβουλοι, εκπρόσωποι φορέων, φίλοι και φίλες της Κρήτης και γενικώς φίλοι παρευρισκόμενοι. Αρχές του 1941 και ο ολετήρας του ναζισμού απλώνεται σε όλη την Ευρώπη. Οι ειδήσεις από τα ραδιόφωνα της εποχής προκαλούν τρόμο, φόβο και δέος. Οι σιδηρόφραχτες ναζιστικές ορδές καταπίνουν το ένα κράτος μετά το άλλο και οι θηριωδίες και τα εκτελεστικά αποσπάσματα είναι καθημερινό φαινόμενο. Εκτελούνται αθώοι πολίτες για αντίπεινα, για να τρομάξουν τους υπόδουλους λαούς, να ξεχάσουν κάθε είδος αντίσταση στον κατακτητή και να σπάσουν το ηθικό των μη κατακτημένων λαών για να ξέρουν τι τους περιμένει και με σπασμένο ηθικό να είναι πιο κοντά στην ιδέα να παραδοθούν και να προσκυνήσουν το Τρίτο Ράιχ. Ο ζόφος απλώνεται παντού. Σωτηρία πουθενά. Φως στο τούνελ ούτε αναλαμπεί. Μετά την Πολωνία, Ολλανδία, Βέλγιο, Γαλλία, η σιδηρόφραχτη μηχανή στρέφεται στα Βαλκάνια, καταβροχθίζει τη μια μετά την άλλη χώρα και τελευταία την Ελλάδα. Η πρόσφατη δόξα του φθινοπόρου του 40 στα βουνά της Αλβανίας καταρακώνεται κάτω από τις γερμανικές ερπίστριες, τα υπολείμματα του δοξασμένου στρατού μας φεύγουν στη Μέση Ανατολή, ο Πρωθυπουργός και ο Βασιλιάς εγκαταλείπουν την πρωτεύουσα. Το κλεινό Νάστη, η γενέτειρα της δημοκρατίας που εμεγαλύνθη με το χρυσούν αιώνα του Περικλή, βρίσκεται κάτω από τη γερμανική μπότα. Στον ιερό βράχο της Ακρόπολης και στο λευκό πύργο της Θεσσαλονίκης κυματίζει η σβάστηκα. Οι δοξασμένοι μας φαντάροι περιφέρονται στους δρόμους των Αθηνών ακίνητοι και πεινασμένοι. Αντί για τα τραγούδια της νίκης της Σοφίας Βέμπο, ακούγονται τα κροταρίσματα των εκτελεστικών αποσπασμάτων και οι ερπίστριες των τάγκς και κάπου στείνονται και πάρτι για να γιορτάσουν τη νίκη τους οι κατακτητές, πάρτι έσχους και ντροπής. Το μόνο ελεύθερο κομμάτι της Ελλάδας μας είναι η ηρωική Λεβεντογένα Μεγαλόνισσος Κρήτη. Όλοι γνωρίζουν τι έρχεται άμεσα. Ο Αδόλφος Χίτλερ θέλει την άμεση κατάληψη της Κρήτης, ως άριστο προγεφύρωμα για την κατάκτηση της Αιγύπτου και της διόρυγας του Σουέζ, σε συνδυασμό δε με το σχέδιο Μπαρμπαρόσα για την κατάληψη της Ρωσίας, βλέπει να αχνοφέγγει η πραγματοποίηση των ονείρων του για παγκόσμια επικράτηση. Γίνεται λοιπόν αντιληπτό πόσο απαραίτητη θεωρούσε την κατάληψη της Κρήτης ο Χίτλερ. Για το σκοπό αυτό ετοιμάζει μια αστραπιαία αφενός και γιγαντιαία αφετέρου επιχείρηση για την άμεση υλοποίηση του σκοπού του. Ο ίδιος ο Φίρερ με την υπαριθμόν 28 διαταγή στις 25 Απριλίου του 1941 ονομάζει την επιχείρηση Ερμής για την κατάληψη της Κρήτης και επιφυλάσσει το δικαίωμα στον εαυτό του να δώσει την εντολή για την εκτέλεση της διαταγής αυτής. Οι δυνάμεις που διέθεσε η Γερμανία για την κατάληψη της Κρήτης
οργανώθηκε σε ομάδα δυνάμεων ξηράς και αέρος υπό τη διαταγή του στρατηγού της αεροπορίας ΛΕΡ. Η δύναμη αποτελείται από 22.000 άνδρες, από αυτούς οι 14.000 αλεξιπτωτιστές. Σημειωτέων ότι το σώμα αυτό ήταν το επίλεκτο σώμα του γερμανικού στρατού και είχαν δαπανηθεί τεράστια κονδύλια για την άριστη εκπαίδευση αυτού του σώματος και είχαν στηριχθεί πολλά όνειρα πάνω σε αυτό. Και 8.000 η πέμπτη μεραρχία αλπινιστών αερομεταφερόμενοι. Για τη μεταφορά της δύναμης κρούσης διατέθηκαν 10 σμήνοι από 53 μεταγωγικά αεροπλάνα ή 530 αεροπλάνα, διατέθησαν ακόμα 700 αεροπλάνα, 328 βορβαδιστικά, 205 καθέτο εφορμήσεως Στούκας, 233 καταδρομικά και η όλη επιχείρηση ανετέθη στο στρατηγό των αλεξιπτωτιστών Kurt Student. Από την άλλη πλευρά έχουμε τις συμμαχικές δυνάμεις. Αλήθεια, ποιες συμμαχικές δυνάμεις? Η Ελλάδα είναι σύμμαχος της Αγγλίας και δίδει τα πάντα για τον κοινό σκοπό. Η Αγγλία όμως δυστυχώς δεν βλέπει σύμμαχο την Ελλάδα. Η Αγγλία χρησιμοποίησε την Ελλάδα, αλλά ποτέ δεν την υπελόγισε ως σύμμαχο και αυτό προκύπτει από έρευνα που λέει τα εξής. Πριν να μπει η Ελλάδα στον πόλεμο από τον Απρίλιο του 40 γίνεται θέμα για την κατάληψη της Κρήτης από τους Άγγλους για να μην πέσει στα Ιταλικά χέρια. Αυτό σωστό. Στις 7 Ιουνίου 1940 με νέο μνημόνιο γίνεται αναφορά για την οριστική κατάληψη της Κρήτης, αλλά προσέξτε, να μην γνωστοποιηθεί στην άμεσα ενδιαφερόμενη ελληνική κυβέρνηση. Αυτό δεν λέγεται συμμαχία. Στις 25 Απριλίου 1941 ο πρέσβης μας στο Λονδίνο τηλεγραφεί στον Έλληνα Πρωθυπουργό Τσουδερό στα Χανιά ότι εδόθη εντολή στον εναγκύρα Άγγλων πρέσβη να προτείνει στην Τουρκία να καταλάβει τα ελληνικά νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, Λίμνο, Μυτιλήνη και Χίο. Στις 26 Απριλίου ο πρέσβης μας επιβεβαιώνει την είδηση και προχωρά ότι εδόθη εντολή στον Ισχανιά Βρετανών πρέσβη με το εξής τηλεγράφημα. Ζωτικό επάναγκες να προληφθεί η γερμανική κατάληψη Λίμνου, Χίου, Μυτιλήνης. Ελπίζεται να καταστεί δυνατόν να πιστούν οι Τούρκοι να καταλάβουν τα νησιά διήδιων συμφέρον τους, όσο και προς το συμφέρον Άγγλων και Ελλήνων. Ζητήσατε από την ελληνική κυβέρνηση να ζητήσει τούτο επισήμως από την Τουρκία. Η στεναρή αντίσταση της ελληνικής κυβέρνησης απεσόβησε το θανάσιμο κίνδυνο. Η Αγγλία πιθανώς είχε σκοτεινούς σκοπούς υπολογίζοντας να δελεάσει τους Τούρκους να μπουν στον πόλεμο. Αλλά ήθελε να κάνει μνημόσυνο με ξένα κόλληβα. Φανταστείτε αν οι Τούρκοι καταλάβαιναν τα νησιά μας με τις ευλογίες των συμμάχων εντός παρενθέσεως, οι Γερμανοί θα έφευγαν όπως έφευγαν, οι Τούρκοι ποτέ. Αυτό δεν είναι συμμαχία. Τρίτον, η Αγγλία είχε αναλάβει την οχύρηση του Μεγαλονήσου 3 μήνες. Είχε περιθώριο να οργανώσει άμυνα σωστή. Όμως αντί αυτού, κάθε 20 μέρες άλλαζε υπεύθυνο στρατηγό που δεν προλάβαινε να οργανώσει σωστά την άμυνα. Σε συνδυασμό δε και με τα πενιχρά τεχνικά μέσα, αεροπλάνα, άρματα, πυροβολικά, δείχνει ότι η Αγγλία ήθελε να κάνει πόλεμο φθορά στην Κρήτη και δεν πίστεψε ποτέ ότι με την τεράστια βοήθεια του ντόπιου άμαχου μεν αλλά ηρωικού πληθυσμού που θυσιάζει τα πάντα για την ελευθερία του θα μπορούσε να φέρει κέριο πλήγμα στο Χίτλερ. Μετά τον πόλεμο, αν και στο Λίβανο επικράτησαν πλήρως το τέταρτο οι αγγλικές θέσεις, ο Τσόρτσιλ δεν ικανοποιείται. Δίνει εντολή στο Βρετανικό Επιτελείο να ετοιμάσει σχέδιο απόφασης στην Ελλάδα, στο οποίο θα δοθεί η συνθηματική ονομασία Μάνα. Οι οδηγίες που τηλεγραφεί ο Τσόρτσιλ στις 29 Αυγούστου στον Ίντεν και στο στρατηγό Ισμέη αποτελούν μνημείο κινησμού. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να χτυπήσουμε απροειδοποίητα χωρίς να προηγηθεί καμιά φανερή κρίση. Η ελληνική κυβέρνηση δεν ξέρει τίποτα για αυτό το σχέδιο και δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να μάθει το παραμικρό. Αυτό δεν είναι συμμαχία. Τελικά την 1η Μαΐου 1941, με εντολή του Τσόρτσιλ, αναλαμβάνει την αρχιστρατηγία ο Νεοζηλανδός υποστράτηγος Μπέρναρντ Φράιμπεργκ. Οι δυνάμεις που του παραδίδονται αποτελούνται από 8 τάγματα Ελλήνων πεζικού, 4 τάγματα από το κέντρο νεοσυλλέκτων ναυπλίου, 3 τάγματα από το κέντρο νεοσυλλέκτων Καραμάτας, 1 τάγμα από το κέντρο νεοσυλλέκτων Τρίπολης, δηλαδή νεοσύλλεκτοι που είχαν παρουσιαστεί πριν από 1 μήνα την 1η Απριλίου.
1000 περίπου χωροφύλακες που διατέθηκαν από τις σχολές χωροφυλακής, 800 σπουδαστές της σχολής Ικάρων και η νεοειδρυθήσα ημιεξοπλισμένη πολιτοφυλακή υπό τον ανακτηθέντα αντισυνταγματάρχη Παύλο Γήπαρη. Συνολικά δύναμη αυτή αριθμούσε, που αριθμητικά ήταν 15.000, στην πραγματικότητα όμως πολύ λιγότεροι και μη μάχημα τμήματα. Οι δυνάμεις αυτές διατέθηκαν από το συμμαχικό διοικητή ως εξής: 3 τάγματα στο Μάλεμε, 1 τάγμα στη Σούδα, 2 τάγματα στο Ρέθυμνο και 2 τάγματα στο Ηράκλειο. Εξάλλου οι συμμαχικές δυνάμεις ανέρχονταν σε 27.000, εκ των οποίων 13.500 Άγγλοι, 7.100 Νεοζηλανδοί, 6.500 Αυστραλοί και 1.000 Κύπροι και Παλαιστίνοι. Βέβαια, το νούμερο αυτό αφισβητεί ο Πρωθυπουργός Τρουδερός, ο οποίος κάποια στιγμή εκφράζεται ότι δεν είναι ούτε 10.000. Η ελλειπής οργάνωση και τα ελλειπή μέσα της άμυνάς της Μεγαλονήσου φαίνονται εκτός των άλλων από τα τηλεγραφήματα του ίδιου του στρατηγού Φράιμπεργκ ότι τα μέσα που διαθέτει είναι εντελώς ανεπαρκή. Αυτά τα τηλεγραφήματα τα έστειλε και μόλις ανάλαβε και όταν αναγκάστηκε να εγκαταλείψει τον αγώνα. Από όλα αυτά συμπεραίνουμε ότι ο Τσόρτσιλ ή δεν πίστεψε στην δυνατότητα να χτυπηθεί ο Χίτλερ στην Κρήτη, ή μάλλον δεν ήθελε η ήττα του ναζισμού να έλθει στο ελληνικό έδαφος και να έχει και η Ελλάδα δικαίωμα στα επινίκια. Κοινός στόχος υπήρχε. Η Ελλάδα έδωσε τα πάντα, αλλά η νίκη ήθελε να έρθει, να ερχόταν σε άλλο μέρος και η Ελλάδα αντί για δικαίωμα στα επινίκια να είναι κομμάτι της μοιρασιάς, όπως και έγινε. Πέραν αυτού όμως οφείλουμε αφενός μεν να τονίσουμε τον ηρωισμό των συμμαχικών δυνάμεων και αφετέρου ότι στεκόμαστε με σεβασμό και κλείνουμε το γόνι ευλαβικά σε κάθε ένα Βρετανό, Αυστραλό, Νεοζηλανδό ή οποιοδήποτε άλλο που άφησε τελευταία πνοή της ζωής του στα Άγια Χώματα της πατρίδας μας. Ο κύβος ερήφθη. Ο Χίτλερ δίδει εντολή και στις 20 Μαΐου γύρω στις 5 το πρωί ξεκινάει η επίθεση κατά της Κρήτης. Με την πρώτη εμφάνιση των μεταγωγικών και τη ρήψη των αλεξιπτιστών και την ταυτόχρονη δράση των βορβαδιστικών, οι κραυγοί έρχονται αντυχή σε ολόκληρη τη Βόρεια Κρήτη. Ο ουρανός της Κρήτης σκοτεινιάζει από τα χιλιάδες αλεξίπτωτα που αρχίζουν αργά-αργά να κατεβαίνουν στην Ιερή Γη, κουβαλώντας τους σιδηρόφρακτους Ναζί που έχουν αποστολή να καταλύσουν την ελευθερία, την τιμή και την αξιοπρέπεια των κατοίκων και να αλυσοδέσουν την Κρήτη στο άρμα του Τρίτου Ράιχ. Οι Έλληνες, οι ελληνικές και οι συμμαχικές δυνάμεις με τις όποιες ελλείψεις αμήνονται στεναρά ηρωικά. Εδώ όμως παρατηρείται ένα φαινόμενο με παγκόσμια πρωτοτυπία. Ο άμαχος πληθυσμός της Κρήτης, διότι οι μάχημοι Κρήτες βρίσκονταν αποβυσμένοι στην υπηρετική Ελλάδα, σαν οργανωμένος στρατός, ξεχύνεται από τις πόλεις στα χωριά με ό,τι πρωτόγονο μέσο διαθέτει, από Μαγκούρα μέχρι Τσεκούρι, μέχρι Γκράδες, Παμπάλαιους και το τιμημένο κρητικό μαχαίρι, να αγωνιστεί υπερβομών και εστιών, αψηφώντας ποιος είναι ο εχθρός. Η καθολική αντίσταση του κρητικού λαού, αλλά και η παλικαρίσια ανταπόκριση των συμμαχικών δυνάμεων του στρατηγού Φράιμπεργκ ευνηδιάζει τους Γερμανούς που περίμεναν να κάνουν ανοιξιάτικο περίπατο στην Κρήτη. Σαν άλλοι Κρήτες, άντρες, γυναίκες και παιδιά δίνουν ένα σκληρό μάθημα στους επίλεκτους αλεξιπτωτιστές του γερμανικού στρατού που αριθμούν την πρώτη ημέρα 2.000 νεκρούς και αναγκάζουν το Χίτλερ αργότερα να μην αποφασίσει να ξαναχρησιμοποιήσει το σώμα των αλεξιπτωτιστών ποτέ ξανά. Η Κρήτη θα βαφτιστεί νεκροταφείο των Γερμανών αλεξιπτωτιστών και γίνεται παράδειγμα για όλη την Ευρώπη που ήδη έχει βιώσει το βαθύ σκοτάδι του ναζισμού. Εκτιλήσονται σκηνές συγκινητικές. Να βλέπεις μια κριτικοπούλα με τον κράτο παππού στο χέρι και να βγαίνει από την όποια σιγουριά της πρόσφερε το σπίτι, να κατεβαίνει στο πεδίο της μάχης και να διερωτάται κανείς τι κάνει, γνωρίζει που πάει, ξέρει με ποιον πάει να αναμετρηθεί, κοπέλα πράγμα. Η απάντηση όμως είναι απλή. Σαν γνήσια κριτικιά αδιαφορεί για τα πάντα και ακούει μόνο την καρδιά της που ξεχυλίζει από Ελλάδα, αγάπη για την ελευθερία και να πάρει όποια εκδίκηση μπορεί για τους νεκρούς αδερφούς της υπηρετικής Ελλάδας. Πιο κάτω συναντάς ένα γέρο 70-80 χρονών να καιροφυλαχτεί και την ώρα της προσγείωσης του αλεξιπτωτιστή φωνιά της πατρίδος του, μπερδουκλωμένος με το αλεξίπτωτό του, να του επιτίθεται με μια πέτρα, να τον αποτελειώνει, να του αρπάζει το όπλο και ό,τι πυρομαχικά κουβαλά και να
αναγαλιάζει η ψυχή του, γιατί πιθανόν να παίρνει το αίμα του γιού του πίσω που είχε πέσει ηρωικά στα οχυρά του Ρούμπελ, και πάνω όπλος πια να βροντοφωνάζει αέρα και να ορμάσει τη μάχη στα Πεδόπουλο. Και αυτά δεν είναι μεμονωμένα επεισόδια, αλλά χιλιάδες από τα Χανιά μέχρι το Ηράκλειο. Ο ίδιος ο Χίτλερ εκπλήσεται και δηλώνει ότι δεν περίμενε ποτέ να βρει τέτοια αντίσταση από άμαχο πληθυσμό, γυναίκες, γέρους και αστράτευτους νέους να μάχονται με τέτοιο πείσμα, αυτοθυσία και αυταπάτηση. Εδώ αξίζει να υπενθυμίσουμε ότι δυστυχώς για την περίπτωση τότε το καθεστώς Μεταξά είχε φροντίσει και είχε αφοπλίσει τον κριτικό λαό από τα όπλα, και τα όποια πρωτόγωνα όπλα βρέθηκαν ήταν ιερά κοιμήλια κρυμμένα στην ιερή γη. Γι' αυτό και τραγουδήθηκε το Χίτλερ «Μην το καυχηθείς πως πάτησε στην Κρήτη», που θα μας τραγουδήσουν τώρα οι καλλιτέχνες μας. Και τώρα θα απολαύσουμε την ομάδα τραγουδιού του Συλλόγου Κρητών Βρυλισσίων σε ένα ριζίτικο. Χίτλερ να μην το καυχηθείς, πως πάτησες στην Κρήτη, πως πάτησες στην Κρήτη, ξαρμάτω την βρήκες. Χίτλερ να μην το καυχηθείς, πως πάτησες στην Κρήτη, πως πάτησες στην Κρήτη, ξαρμάτω την βρήκες, ξαρμάτω την βρήκες, και λείπαν τα παιδιά τσι, και λείπαν τα παιδιά τσι, στα ξένα, πως τα ξένα πολέμουσανε,
ξαρμάτω, τι την βρήκες και λείπαν τα παιδιά τσι και λείπαν τα παιδιά τσι στα ξένα πως τα ξένα πολέμουσανε στα ξένα πως τα ξένα πολέμουσανε πάνω στην Αλβανία πάνω στην Αλβανία μα πάλι πολέμησανε στα ξένα πως τα ξένα πολέμουσανε πάνω στην Αλβανία πάνω στην Αλβανία μα πάλι πολέμησανε έλα τα κριτικά τα κομμάτα τα κριτικά τα χώματα όπου και να τα σκάψεις έλα αίμα πάλι καριού θα βρεις πάλι καριού θα βρεις κόκαλα θα ξεθάψεις. Μπράβο.